Πολύ θερμό καλωσόρισμα σε όλους τους φίλους εκεί έξω που αγαπάτε το ποδόσφαιρο. Τα νέα είναι πολύ καλά εδώ. Ο καιρός και γενικά όλες οι συνθήκες είναι υπέροχες. Και αυτό αντανακλάται και στη διάθεση όλων. Ζούμε μια πραγματικά special ποδοσφαιρική βραδιά που ελπίζουμε να προσφέρει πολύ πλούσιο θέαμα και ιδιαίτερες συγκινήσεις. Είναι πολύ επιβλητικό το Saitama Stadium, ένα από τα σημαντικότερα ποδοσφαιρικά γήπεδα της Ασίας. Όπως ίσως να προσέξατε, το μάτς ξεκίνησε. Καλή ιδέα, τα έχει τα τρεξίματα. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Πάσα με αξιό, θα δοκιμάσει το πόδι του. Καλά κάνει και τη διώχνει εδώ. Αναρωτιέμαι ποια στοιχεία του παιχνιδιού έχεις εντοπίσει σε αυτό το ξεκίνημα. Εγώ πιστεύω πως και οι δύο ομάδες είναι ικανοποιημένες με αυτή την ήρεμη προσέγγιση ως τώρα. Και ακόμα θα έλεγα ζυγίζει μία την άλλη. Αμάτ. Καλή παλιά. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίχτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του. Και βάζει αρκετή δύναμη. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Η παλιά ήταν άψογη, αλλά δεν θα λέγαμε το ίδιο και για την κεφαλιά που έκανε. Απορώ πως τον άφησαν εδώ να σεντράρει. Μια σοβαρή άμυνα δεν θα το επέτρεπε αυτό. Σωστή ανάγνωση, την έκανε δικιά του. Μπράβο του, είχε και σωστή τοποθέτηση. Και έχουμε το πρώτο κόρνερ του αγώνα. Νέα κεφαλιά. Καλή, ξαναδοκιμάζει. Και σημειώνει τον γκολ. Και αυτό ήταν το πρώτο γκολ του μάτς. Καραδοκούσε εκεί και τσίπησε την μπάλα. Κέρδισε από σπότα την μπάλα, αλλά έδρασε πολύ ψύχραμα και έξυπνα, στέλνοντας έτσι την μπάλα στο βάθος των δικτύων του γκολκίπερ. Η λευκή ισοπαλία είναι παρελθόν. 1-0 το σκορ. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν πολύ γιατί ο αντίπαλος καραδοκεί. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Θα θυμίσουμε εδώ πως το παιχνίδι είναι ακόμα στο 1 γκολ διαφορά. 1-0 το σκορ. Και ναι, τον βρήκε όμως. Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Ωραία επέμβαση, μπράβο του. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο.
δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. There will be 1 minute added time. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Οι δύο ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά στο δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0. Μονάχα ένα γκολ χωρίζει τις δύο ομάδες. 1-0 το σκορ. Και να είμαστε πάλι εδώ. Το δεύτερο μέρος άρχισε. Το 1-0 συνήθως είναι και παγίδα, γιατί είναι αρκετά έθραυστο σκορ και αν επαναπαυθεί σε αυτό η ομάδα μπορεί να την πατήσει, με τους παίκτες να κρίνονται πίσω αντί να δημιουργούν νέες καταστάσεις. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε κι άλλες επιλογές, αλλά είδατε τι έκανε τελικά. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Την ξαναπήραν, στο άψε σβήσε. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Καλά που υπήρχε ο γκολκίπερ και έσωσε την κατάσταση, γιατί οι αμυντικοί του εδώ δεν στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Πολύ καλή προσπάθεια. Γλιτώνει τα χειρότερα. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός. Και να η ευκαιρία. The attendance for this match was Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. 62. Θα πασάρει προς το άκρο. Ωραία τρίπλα έκανε εδώ. Και βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Θα γυρίσει την μπάλα. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη... Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Σηκώθηκε το σημειάκι εδώ. Οριακά πάντως μάλλον ήταν offside. Ένα 0 το παιχνίδι, καθώς πλησιάζουμε προς τη λήξη. Κατάφερε και την κράτησε. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας του. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Σουτάρει για γκολ. Η άμυνα πολύ σωστά τον κράτησε εκεί και τον νίκησε κατά κράτος. Δεν του έδωσαν καν τον χώρο να γυρίσει το σώμα του. Την έκοψε. Σαν να πιάσει και στον ύπνο εδώ η άμυνα. Με άλλα λόγια κοιμόντουσαν όρθιοι. Είναι ευκαιρία. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο. Διάβασε πολύ έξυπνα την ευκαιρία που του δόθηκε από το λάθος της άμυνας και προσπάθησε να την εκμεταλλευτεί κατάλληλα. Substitutions taking place. Σαν κάτι να ψήνεται εκεί στην πλάγια γραμμή. Προφανώς κάποια αλλαγή θα ετοιμάζει ο προπονητής. Όχι, του την έκλεψε. Καλή προσπάθεια. Καλή μπαλιά.
Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Συγγνώμη, τι κάνουν εδώ? Κρίμα. Φαίνεται σαν να τα έχουν παρατήσει. Είμαστε πλέον... Να το! Αυτό που περιμέναμε, το σφύριγμα της λήξης. Μπορούμε να αποδώσουμε τα εύσημα για τη νίκη στους αμυντικούς.